Λοιπόν, χρησιμοποίησανε όλα τα μέσα. Λοιπόν, εκεί πέρα μας χωρίσανε έναν εκεί, φέραν ειδικούς ανθρώπους από το Γενικό Επιτελείο, ειδικευμένους ανθρώπους, να μας κάνουν να υποχωρήσουμε αυτούς οι 350 που είμαστε μαζί με τους αξιωματικούς. Δεν έγινε τίποτα αυτό το πράγμα. Το αποτέλεσμα είναι ότι το Πάσχα του 1948 μας μαζέψανε εμάς όλους, τον δεύτερο λόγο τους απ' έξω και εμάς τότε τους από μέσα, ας πούμε, μαζέψανε να γιορτάσουμε το Πάσχα. Το αποτέλεσμα ήταν ότι, ας πούμε, αυτοί είχαν αποφασίσει την τρίτη μέρα του Πάσχα, μετά το Πάσχα, να αρχίσει ένα καψόνι που άρχισε από την Τρίτη το απόγευμα και τελείωσε το Σαββάτο. Το αποτέλεσμα όταν δεν κρατήσανε από αυτούς τους ανθρώπους, δεν κρατήσανε 110 άτομα, δεν κρατήσανε, αλλά αυτό ήταν ότι μόλις σταμάτησε το ξύλο συνήλθαν και ζητήσαν πάλι την υπογραφή τους πίσω. Της τη δώσανε πίσω την υπογραφή τους. Λοιπόν, και μείναν πάλι οι 350 μείνανε. Μας πήγαν λοιπόν, μας χωρίσανε και μας πήγανε έξω από το σύρμα που ήταν όλοι οι φαντάροι, χιλιάδες φαντάροι. Εμάς μας πήγαν σε αυτό που ήταν παλιότερα νεκροταφείο. Και εκεί που αυτόσαμε να φτιάξουμε τις θέσεις για να βάλουμε τα αντισκηνάκια μας, ήταν κόκκαλα από κάτω. Μας είπαν λοιπόν ότι θα φέρουμε κάποιον εμείς εδώ πέρα που θα σας λιώσει κυριολεκτικά. Ήταν ένας από την Πελοπόννησο που ήταν και στα τάγματα ασφαλείας, μετά ήταν εκεί, και αυτός όταν ήρθε όμως και είδε ότι σου λέει αυτοί μπορεί αύριο να γίνουν κυβέρνηση, εγώ τι δεν θα βγάλω αυτά. Ήταν ο χρυσούς αιώνας, ο χρυσούς μήνας από όλη τη ζωή μας στο Μακρονήσι. Ένα μήνα που είχαμε αυτό ήταν μια χαρά όλα. Μας έδωσε, μας πήρε ας πούμε τα παλιά ρούχα, μας πήρε αποθήκες που είχαν, γιατί εμείς παλιά ρούχα είχαμε ας πούμε, και μας έδωσε καινούρια κτλ. Και τώρα έρχεται η 28 του Οκτώβρη και είπαν θα κάνουμε παρέλαση. Λοιπόν, γυμνάζαν έξω τον κόσμο για να κάνει παρέλαση ωραία. Λοιπόν, εμείς δεν ήμασταν, αγύμναστοι ήμασταν ας πούμε στην παρέλαση. Όταν ήρθε η ώρα ας πούμε, να κάνουμε την παραμονή της 28 του Οκτώβρη, μας παίρνουν λοιπόν και μας λένε θα πάτε και θα κάνουμε όλοι μαζί παρέλαση. Μας παίρνουν λοιπόν, μόλις φτάνουμε στο... Και όλα αυτά στο Μακρονήσι, στο Μακρονήσι. Μόλις φτάνουμε λοιπόν στα σύνορα του τάγματος, του πρώτου τάγματος, έτσι, τα σύνορα, εμείς ας πούμε κάνουμε τις γραμμές μας κανονικά, γιατί μέχρι εκεί πέρα ήμασταν σε μονοπάτι. Κάνουμε τις γραμμές μας κανονικά και έγινε μία παρέλαση σαν να υπήρχε ο καλύτερος γυμνασμένος στρατός. Εξάδες, έτσι, όπως και να έπαιρνες γραμμή ευθείες, στη διαγώνια κτλ. Λοιπόν, φτάνουμε, ορθή γωνία, φτάνουμε στο μέρος εκείνο, σταματάμε. Λοιπόν, εντύπωση μεγάλη έγινε. Για μια στιγμή ξεχνιέται ο διοικητής και λέει αυτός είναι ο λόγος μου. Μετά όμως δαγκώθηκε, σου λέει τι λόγος μου είναι αυτός. Μόλις τελείωσε, όχι η παρέλαση κανονική, είπωσαν η ετοιμασία της παρέλασης, με λένε σας βγάτε, αδιόρθωτη σας βγάτε. Το αποτέλεσμα αυτό, μόλις έγινε η γιορτή της 28 του Οκτώβρη, επειδή εμείς παρελάσαμε καλά, μας ξυλοφορτώσανε κατά τον χειρότερο τρόπο. Και ρατάζει μας χαλάσετε όλη αυτή τη δουλειά που θέλουμε να κάνουμε εμείς. Τον Οκτώβρη, το Γενάρη εγώ απολύθηκα, τον Οκτώβριο όμως του 48 αποφάσισαν αυτοί ότι μόλις τελειώσω το στρατό μου θα με εκτοπίσουνε. Στις 17 του Γενάρη, η μέρα ας πούμε και της γιορτής μου, γιόρταζε και ο διοικητής μας ο Βασιλόπουλος εκεί πέρα, μας ήρθε, μας κέρασε κάτι, αυτό ήταν πολύ διπλωμάτης ας πούμε, ήτανε και ξέφευγε από τις παγαποντιές, ξέφευγε για να δικαιολογηθεί ότι δεν εβίνει αυτός εντολή. Επιτέλους, στις 17 του Γενάρη εγώ φεύγω και ήμουν ο πρώτος φαντάρος που έφυγε από το στρατό. Εν τω μεταξύ ήρθε και η χωροφυλακή, έκανε στρατόπεδα εκεί πέρα στο Μακρονήσι και με παραδώσαν μέσω του Μακρονησιού, δεν έφυγε καθόλου από το νησί, στη χωροφυλακή. Είχαμε ένα από κουτάκι γάλακτος νερό κάθε μέρα, όπως στο στρατό έτσι εκεί πέρα.
είχαμε, το νερό ήταν εκεί πέρα. Η δίψα υπήρχε, δίψα κανονική. Ένας από το Βόλο έπινε και θάλασσα ο Φούκαρας, για να δει, αυτός είναι. Λοιπόν, εκεί μαζέψανε από όλη την Ελλάδα, όπου υπήρχαν ας πούμε εξόριστοι, και τους φέρανε στο Μακρονήσι, και εκεί πέρα τους περάσανε από το Β κέντρο παρουσίας εξωματικών, γιατί μέχρι τώρα ήμουν στο Α κέντρο παρουσίας εξωματικών, στο ΑΕΤΟ. Στο Β λοιπόν εκεί πέρα, και από εκεί πέρα, από τις χιλιάδες εκεί πέρα, μείναμε μόνο 3.000, οι οποίοι μας φέρανε με μεταγωγικά, μας φέρανε εδώ στον Αϊστάτε. Εδώ καταρχήν θέλανε να μας πάνε σε ένα... Ποια χρονιά ήταν, κύριε Αντώνη? Το 50 ήταν. Χρονιά το 50 ήταν. Το 49 απολύθηκα, στο Μακρονήσι πάλι σαν πολίτης εκεί πέρα, και το 50 μας φέρανε εδώ πέρα. Θέλανε να μας βάλουν σε μια ρεματιά που έξω από το χωριό. Όμως εμείς αντισταθήκαμε και έτσι μας φέρανε στο χωριό μέσα. Από τότε και για 10 χρόνια έμεινα σε αντίσπινο. Πλημμυρίσαμε αρκετές φορές εδώ πέρα, εγώ 3 φορές έχασα τα ρούχα μου. Όταν ήρθαμε εδώ πέρα, η πρώτη δουλειά μας ήταν να οργανωθούμε. Γιατί 2,60 μας δίναν στον καθέναν. 2,60 το φαΐ μας, το πλήσιμό μας, το πετρέλαιο που θα ξοδέψουμε κτλ. Τα πάντα ας πούμε ήταν με 2,60. Και πρώτη δουλειά ήταν να φτιάξουμε τις σκηνές μας, να φτιάξουμε ας πούμε το μαγειρίο μας και τα συνεργεία όλα που μπορούσαμε να δουλέψουμε. Δηλαδή το πρώτο καιρό ήταν πάρα πολύ δύσκολα τα πράγματα. Πάρα πολύ δύσκολα τα πράγματα ήταν. Δηλαδή οι δυσκολίες ήταν αφόρητες. Μετά σιγά σιγά φτιάξαμε όλα τα συνεργεία σαν να ήταν ένα συγκροτημένο χωριό 3.000 ατόμων. Οι άρρωστοι μείνανε σε μερικά σπίτια στο χωριό και η συντριπτική πλειοψηφία έμεινε πάνω στις σκηνές για 10 ολόκληρα χρόνια. Η ζωή μας σιγά σιγά με την δικιά μας προσπάθεια και καλυτέρευε. Όμως ήταν ζωή μιας εξορίας που πάντα ήταν με ανέχεια. Υπήρχαν νόμοι που μας διέπαν εδώ πέρα. Αυτή ήταν ας πούμε ότι εμείς πρέπει να σεβόμαστε το χωριό, την περιουσία του, τα ήθη και τα έθιμά του. Το φαΐ μας, επειδή ήταν λίγο, δίναμε το 50% από τα χρήματά μας, δίναμε στην ομάδα, και το 50% όποιος έπαιρνε ένα δεματάκι στη σκηνή του. Εγώ το έδινα όλο σχεδόν.